Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο πρώτο μας βίντεο από τη σειρά που θα ακολουθήσει πώς να φτιάχνετε εφαρμογές για τις πολύ αγαπημένες μας συσκευές Android. Είτε αυτό είναι smartphone, είτε είναι tablet και οτιδήποτε άλλο τρέχει στην πλατφόρμα Android. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εμάς, μη πω όλοι, έχουμε ασχοληθεί με το σύστημα Android είτε μέσω του κινητού μας, είτε μέσω κάποιας άλλης συσκευής, μπαίνοντας στο market, κατεβάζοντας διάφορες εφαρμογές, άλλες φορές διασκεδάζοντας, άλλες φορές εκνευριζόμενοι από τα bugs που έχουν. Και αρκετοί από εμάς έχουμε αναρωτηθεί πώς κατασκευάζονται αυτές λοιπόν οι εφαρμογές. Νομίζω ότι εδώ πέρα είναι μια καλή ευκαιρία τουλάχιστον να πάρετε τα πρώτα βήματα, τα ξεκινήματα και αναλόγως στην όρεξη που έχετε να φτάσετε σε κάποιο επίπεδο που εσείς το επιθυμείτε. Θα ξεκινήσουμε κατεβάζοντας το εργαλείο για τη δημιουργία των εφαρμογών, το οποίο είναι η Eclipse, μαζί με το ενσωματωμένο SDK του Android. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Καταρχήν θα χρειαστούμε την Eclipse. Η Eclipse είναι το IDE που λέμε, δηλαδή Integrated Development Environment, ένα ολοκληρωμένο σύστημα δημιουργίας, συγγραφής και εκτέλεσης κώδικα. Η Eclipse χρησιμοποιείται από χιλιάδες προγραμματιστές ανά τον κόσμο, οι οποίοι συγγράφουν κώδικα είτε σε C, C++, Java, σε ένα οίκιο περιβάλλον φιλικό, το οποίο είτε γράφει στη μία γλώσσα είτε γράφει στην άλλη, είναι ακριβώς το ίδιο περιβάλλον εργασίας. Λοιπόν, η Eclipse, ανοίγοντας τον Internet Explorer, θα μπορούσαμε να την κατεβάσουμε από την eclipse.org, από τα downloads, και εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές εκδόσεις της Eclipse. Κανονικά θα πρέπει παλιότερα τουλάχιστον, κατεβάζαμε πρώτα την Eclipse, δηλαδή το IDE που λέμε, και μετά κάναμε προσθήκη σε αυτήν τα SDK των Android, δηλαδή το περιβάλλον που θα ενσωματωθεί μέσα στην Eclipse για να δουλέψουμε τις εφαρμογές για να κάνουμε συγγραφή κώδικα για Android. Δεν θα σας δείξω το δύσκολο τρόπο, θα σας δείξω τον εύκολο. Έτσι, απλά σας δείχνω τη σελίδα η οποία υπάρχει Eclipse, αν θέλετε να διαβάσετε κάτι παραπάνω. Θα μπούμε στο android.com, το οποίο περιέχει και την Eclipse και την SDK για τα Android, δηλαδή μαζί και τα δύο. Αυτό δηλαδή ακριβώς που χρειαζόμαστε. Και μην ξεχνάμε ότι αυτό το βίντεο είναι για αρχάριους, έτσι. Για ποιο λόγο να πάμε στα δύσκολα. Λοιπόν, κάνουμε κλικ στους developers, εδώ κάτω. Και εφόσον ανοίξει, πηγαίνουμε στο Get the SDK. Κάνοντας κλικ στο SDK, μας λέει εδώ πέρα λοιπόν ότι τι θα κατεβάσουμε από όλα, έτσι. Δηλαδή την Eclipse μαζί με το ADT plugin, δηλαδή αυτό που είχαμε πει πριν, τα SDK tools για τα Androids και όλες τις πλατφόρμες που θα χρειαστούν. Κάνοντας λοιπόν κλικ εδώ πέρα, πρέπει να αποδεχτούμε εδώ τους όρους και να επιλέξουμε το σύστημά μας αν είναι 32-bit ή 64, το οποίο αν δεν γνωρίζετε πώς μπορείτε να το δείτε αυτό, κάνοντας κλικ στην έναρξη δεξί κλικ υπολογιστής και ιδιότητες. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο φαίνεται το λειτουργικό μας σύστημα τι είναι. Στην προκειμένη περίπτωση εγώ έχω 64-bit, για αυτό το λόγο λοιπόν επιλέγω 64, κάνω κλικ εδώ, πατάω αποθήκευση και ξεκινάει να κάνει download. Επειδή είναι αρκετά μεγάλο, είναι περίπου 460 MB, εγώ το έχω κατεβάσει ήδη το βίντεο, έχω κατεβάσει ήδη το αρχιάκι. Πατάω κύρωση εδώ πέρα και πάμε λοιπόν στα downloads να το δούμε. Λήψεις. Εδώ λοιπόν 470 MB, όντως είναι πάρα πολύ μεγάλο. Λοιπόν, με κάποιον αποσυμπιεστή, είτε WinRAR είτε WinZip, είτε ακόμα και αυτά που έχουν τα Windows, μπορείτε να αποζιπάρετε το συγκεκριμένο αρχείο. Κάνοντας δεξί κλικ και πατώντας αποσυμπίεση εδώ.
αν δεν έχετε το WinRAR ή κάποιον άλλον αποσυμπιεστή, μπορείτε με τον Windows, εδώ πέρα θα σας βγάλει, εμένα δεν μου βγάζει την ιδιότητα αυτή, διότι εγώ έχω άλλους αποσυμπιεστές. Κάπου λέει αποσυμπίεση αρχείων εδώ πέρα, πατάτε επόμενο και αποσυμπιέζονται. Λοιπόν, εγώ πατάω τώρα λοιπόν αυτό εδώ πέρα. Αποσυμπίεση εδώ. Και ξεκινάει η αποσυμπίεση. Κάνω λίγο pause το βίντεο για να μην περιμένουμε. Υπέροχα. Το αποσυμπίωσε. Πήρε λίγο ώρα γιατί υπάρχουν πάρα πολλά τα αρχεία. Λοιπόν, κάνοντας λοιπόν διπλό κλικ στον φάκελο που δημιούργησε, βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο βασικοί φάκελοι και ο SDK Manager του Android, το οποίο θα μιλήσουμε λίγο αργότερα γι' αυτό. Εδώ είναι η Eclipse και εδώ είναι το SDK, δηλαδή τα δύο πράγματα θα ξεκατεβάζαμε ξεχωριστά. Μέσω του Android τα κατεβάσαμε μαζί, οπότε γλιτώσαμε λίγο χρόνο παραπάνω. Το καλό με την Eclipse είναι ότι δεν χρειάζεται εγκατάσταση. Δηλαδή δεν χρειάζεται να τρέξουμε κάποιο setup, να πούμε επόμενο και να εγκατασταθεί. Τρέχει κατευθείαν, δεν χρειάζεται δηλαδή εγκατάσταση. Άρα λοιπόν, αν ανοίξουμε την Eclipse και τρέξουμε λοιπόν αυτό εδώ το exe το αρχείο, θα μας ανοίξει το interface της Eclipse. Επειδή όμως εμένα λίγο δεν μου αρέσει εδώ πέρα στο path το οποίο το έχω κατεβάσει, θα το κάνω αποκοπή και θα το βάλω στο σκληρό μου το δίσκο, το οποίο το έχω κάνει ήδη βέβαια για να μην χάνουμε χρόνο. Έχω φτιάξει ένα φάκελο που λέγεται Android και εδώ μέσα τα έχω ρίξει εδώ μέσα. Ωραία. Ας ανοίξουμε την Eclipse. Ας την πιάσω με το δεξί μου κλικ και ας την σύρω λίγο έξω για να την έχω πρόχειρη. Δημιουργία συντόμευση εδώ έξω. Και είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε για πρώτη φορά την Eclipse. Διπλό κλικ λοιπόν. Και βλέπουμε το splash screen των developer. Και εδώ λοιπόν το IDE της Eclipse. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη γνωριμία με το πρόγραμμα. Μην τα χάνετε. Φαίνονται αρκετά πράγματα, αλλά θα σας αποδείξω ότι είναι αρκετά απλά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να πούμε λίγα πράγματα για το πρόγραμμα. Εδώ πέρα είναι ο Package Explorer, που εδώ πέρα θα έχουμε όλα τα αρχεία που θα δημιουργήσουμε για να φτιάξουμε την πρώτη μας εφαρμογή. Πατώντας File, New, Android Application Project. Προτού όμως προχωρήσουμε για να δημιουργήσουμε το την πρώτη μας εφαρμογή, θα πρέπει να ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το εικονιδιάκι, το Android SDK Manager, το οποίο όταν το κάνουμε κλικ αυτό εδώ πέρα, μας ανοίγει στην ουσία αυτό εδώ πέρα. Έτσι, λοιπόν. Άρα, ανοίγουμε τον SDK Manager. Λοιπόν, τι είναι ο SDK Manager? Εμείς κατεβάσαμε μέχρι τώρα το εργαλείο προγραμματισμού. Τι θα προγραμματίσουμε όμως? Ποια έκδοση? Γιατί όπως γνωρίζετε, έχει βγει το Jelly Bean τώρα τελευταία, παλιότερα υπήρχε το Sandwich, παλιότερα υπήρχαν άλλες εκδόσεις. Όλες λοιπόν οι εκδόσεις υπάρχουν εδώ πέρα. Έτσι, λοιπόν, μαζί με τα έξτρα τους. Στην προκειμένη περίπτωση, λοιπόν, αν το κινητό μας, ας πούμε, έχει έκδοση Jelly Bean, αυτό που θα πρέπει να κατεβάσουμε είναι αυτή εδώ πέρα η πλατφόρμα. Δηλαδή, το Android 4.1. Κάνοντας λοιπόν κλικ εδώ, επιλέγουμε όλα αυτά εδώ πέρα παρακάτω, το οποίο το SDK Platform είναι τα βασικά αρχεία για να γνωρίζει η Eclipse για ποιο κινητό πρόκειται να γράψουμε τον κώδικα. Samples, δηλαδή κάποιον κώδικα τον οποίο τον έχουν σαν παραδείγματα, ας πούμε. Και εδώ πέρα είναι κάποιες μηχανές εξομοίωσης, οι οποίες όταν θα γράφουμε τον κώδικά μας και θα θέλουμε να το δοκιμάσουμε κάπου, δεν θα συνέχεια θα γράφουμε κώδικα, θα συνδέουμε το κινητό μας, θα το φορτώνουμε στο κινητό μας, θα το βλέπουμε. Όχι. Θα δημιουργηθεί ένα εικονικό κινητό, ένα εικονικό smartphone στην οθόνη μας, που εκεί μέσα θα τρέχουμε τις εφαρμογές μας. Έτσι, λοιπόν, άρα αναγκαστικά θα πρέπει να κατεβάσουμε και αυτά εδώ πέρα. Καλό είναι όταν είναι να κατεβάσετε κάποια πλατφόρμα, ας πούμε έτσι, αυτή είναι εδώ πέρα Jelly Bean, καλό είναι, ας πούμε, να τσεκάρετε όλα να τα κατεβάσετε.
Αν έχετε κάποιο παλιότερο κινητό, ας πούμε, που η έκδοσή του, ας πούμε, είναι φερρυπίν η 2.1, έτσι, αναγκαστικά θα τσεκάρουμε και αυτή εδώ. Αν θέλετε μπορείτε να τα τσεκάρετε όλα, να κατεβάσετε όλα. Για να... Αλλά δεν το βρίσκω, εκτός ότι είναι πάρα πολύ μεγάλος ο όγκος δεδομένων που θα κατεβούν, δεν υπάρχει λόγος να τα κατεβάσετε όλα. Κατεβάστε την πλατφόρμα που σας ενδιαφέρει, έτσι, πατήστε install και θα ξεκινήσει λοιπόν να εγκαταστείτε. Τώρα στην προκειμένη περίπτωση βέβαια εγώ τα έχω εγκαταστήσει ήδη, οπότε εδώ πέρα install package μου λέει 0. Οπότε αναγκαστικά θα εγκαταστήσω μια άλλη πλατφόρμα για να δείτε πώς γίνεται. Ας πούμε τη 2.1. Βλέπετε αμέσως φωτίστηκε το install tree package. Πατάω install, θα πρέπει φυσικά να αποδεχτώ τους όρους, να πατήσω install και ξεκινάει η διαδικασία να κατεβάσει από το Android Developers όλα τα απαραίτητα πακέτα για να μπορέσουμε και εμείς να κάνουμε τον προγραμματισμό για αυτή τη συγκεκριμένη έκδοση. Λοιπόν, πατάω λίγο pause το βίντεο εδώ πέρα και συνεχίζουμε. Υπέροχα. Μόλις εγκαταστήθηκε λοιπόν και η έκδοση 2.1, API 7 όπως το ονομάζει. Έτσι. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι έχει εγκατασταθεί, όπως και εδώ πέρα έχουν εγκατασταθεί αυτά. Για όταν θα ανοίξουμε τον Android SDK Manager, πάνω στα εργαλεία, είναι πολύ βασικό να είναι ενημερωμένα, γιατί τα εργαλεία, μην ξεχνάτε, είναι ό,τι πιο βασικό είναι για το χτίσιμο του κώδικα. Οπότε καλό είναι αυτά εδώ πέρα να είναι πάντα ενημερωμένα. Κάποια στιγμή, αν θα ξαναανοίξετε τον SDK Manager, θα ψάξει να δει μήπως υπάρχουν κάποιες ενημερώσεις αυτά εδώ πέρα. Οπότε κατά διαστήματα καλό είναι το να ανοίγετε και να βλέπετε αν υπάρχουν κάποιες ενημερώσεις. Είναι κάποιες βελτιώσεις για το πρόγραμμα να λειτουργεί καλύτερα. Εντάξει, όπως επίσης και σε αυτά εδώ πέρα. Δηλαδή, αν βρεθεί κάποιο πρόβλημα, ας πούμε, δεν λειτουργεί κάτι σωστά, εδώ πέρα γράφει, ας πούμε, ότι θα πρέπει να το κάνετε update. Οπότε τα τσεκάρετε, πατάτε install και γίνονται update. Λοιπόν, έχουμε κάνει τα πιο σημαντικά βήματα. Έχουμε κατεβάσει την Eclipse μαζί με το ADT του Android και έχουμε κατεβάσει και για ποια smartphone, ξέρω εγώ, για ποια πλατφόρμα του Android θέλουμε να γράψουμε τον κώδικα. Εντάξει, στην προκειμένη περίπτωση εμείς θα γράψουμε για την έκδοση 4.1.2, API 16 δηλαδή. Οκ. Ξαναγυρνάμε λοιπόν εδώ πέρα. Άρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το πρώτο μας project. Ελπίζω να ήταν όλα κατανοητά για το πώς κατεβάσαμε τα προγράμματα, πώς τα εγκαταστήσαμε. Επειδή θα είναι πάρα πολύ μεγάλα τα βίντεο αν τα κάνω όλα μαζί, τουλάχιστον θα πρέπει να τα χωρίσω σε τμήματα. Καλό θα ήταν το πρώτο project να το κάνουμε σε ένα επόμενο μάθημα. Να σας θυμίσω λίγο κάτι. Αν στην περίπτωση αν στην περίπτωση προσπαθήσετε να ανοίξετε την Eclipse και σας βγάζει ότι δεν βρίσκει κάποιο αρχείο Java W, αναγκαστικά θα πρέπει, αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε το runtime της Java. Αυτό αν γράψετε, ας πούμε, Great Download for Windows 7, ξέρω τι έχετε, ξέρω εσείς, και μεταβείτε στην πρώτη σελίδα που θα σας βγάλει, από εδώ πέρα θα κάνετε Accept License Agreement και θα κατεβάσετε εδώ πέρα την έκδοση που θέλετε για σας. Θα κάνετε εγκατάσταση, έτσι. Δεν είναι τίποτα, επόμενο για να μπορέσει να κατεβάσει τις βασικές βιβλιοθήκες για την Java. Αυτά για σήμερα. Είναι και περασμένη η ώρα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.